Ναι. 20 μοίρες. Λίγο ακόμα. Νέες παρουσίες, παιδιά. Το πλήρωμα ανανεώνεται και μεγαλώνει. Ναι. Το μαράκι δίπλα που δεν το έχουμε ξαναδεί εδώ πέρα σε τέτοιες φάσεις αγωνιστικές. Γαμώ τον αγώνα μου, ρε. Κοστούλα στη συνηθισμένη θέση. Ναι, όμως σήμερα είμαι κι εγώ εδώ. Ήμουν κι εγώ στο κότερο. Προσέξτε και καμιά μαλακία, μην γίνει. Κάνε και το πρώτα, ρε. Παπακόπια. Θα πάρει λίγο. Πάρε το